Θεοφιλέστατε, κύριε Πρόεδρε, αγαπητά μέλη της Εξωτερικής Ιεραποστολής, νιώθω μεγάλη χαρά σήμερα που με αξίωσε ο Πανάγαθος Θεός να βρίσκομαι μαζί σας και να μοιραστώ λιγάκι τις χαρές και τις λύπες από την Ορθόδοξη Ιεραποστολή μας στο Μαλάουι. Χαίρομαι ιδιαιτέρως που γνώρισα από κοντά τον Θεοφιλέστατο κύριο Ινοκέντιο, για τον οποίο τόσα καλά έχω ακούσει έως τώρα και ασφαλώς είναι ιδιαίτερη τιμή και ευλογία για μένα η συνάντησή μας. Με την ευχή του Αρχιεπισκόπου μας, κυρίου Ιωακήμ, όπως γνωρίζετε αδελφοί μου, και με τη χάρη του Θεού, διοκονούμε τα τελευταία χρόνια την τριτοκοσμική αυτή χώρα του Μαλάουι και προσπαθούμε να βοηθήσουμε τους ανθρώπους και στον πνευματικό και στον υλικό τομέα. Το 30% του πληθυσμού περίπου είναι μουσουλμάνοι και το υπόλοιπο χριστιανοί σε διάφορες όμως αιρέσεις. Η φτώχεια και η δυστυχία είναι συνηθισμένο φαινόμενο. Οι στατιστικές λένε ότι είναι από τις 10 φτωχότερες χώρες του κόσμου. Σε ορισμένες περιοχές έχει ακόμα και χολέρα, ενώ παντού κινδυνεύεις από την ελονοσία. Δυστυχώς η εγκληματικότητα τα τελευταία χρόνια έχει αυξηθεί πολύ λόγω της ανέχειας και της ανεργίας. Μόλις προχτές επιτέθηκαν κλέφτες στο σπίτι ενός από τους ιερείς μας. Ο Θεός τον φύλαξε, τον πατέρα Πέτρο, που υπηρετεί το ναό των Εισοδίων και του Αγίου Αντίπα, διότι έφτασε έγκαιρα η αστυνομία από τις φωνές και έτσι δεν μπόρεσαν να τον βλάψουν. Έντρομος όμως μας διηγήθηκε το συμβάν και όλοι μαζί καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι μόνο η Παναγία, που είναι η προστασία όλων, μπορεί να μας βοηθήσει. Αποφασίσαμε λοιπόν όλοι οι κληρικοί και οι κατηχητές του Μαλάουι στο σεμινάριο που είχαμε κάθε μέρα, εκτός από τον όρθρο, εσπερινό και απόδειπνο που λέγονται υποχρεωτικά στις ενορίες, να προσθέσουμε και 2 ακόμα προσευχές. Τις 4 τάσεις των χαιρετισμών της Παναγίας μαζί με την παράκλησή της. Πιστεύουμε έτσι ότι η Παναγιά θα μας φυλάγει, θα μας προστατεύει και θα διώχνει κάθε κίνδυνο από ορατούς και αοράτους εχθρούς. Αυτές τις ακολουθίες μαζί με ορισμένα από τα μηνέα καθώς και ορθόδοξα βιβλία έχουν μεταφραστεί και στα Τσιτσέουα από το μεταφραστικό μας κέντρο και έτσι είναι σε θέση ακόμα και οι απλοϊκοί αγράμματοι άνθρωποι να καταλάβουν την ορθόδοξη λατρεία. Αληθινά αδελφοί μου, το μεταφραστικό κέντρο της Ιεραποστολής προσφέρει πολλά, διότι λόγω του αναλφαβητισμού και της αγραμματοσύνης ο μόνος τρόπος να γίνει κατανοητός ο Λόγος του Θεού ήταν οι μεταφράσεις από τα αγγλικά στην τοπική γλώσσα που, όπως είπα πριν, είναι τα Τσιτσέουα. Μα δεν αρκούν μόνο οι μεταφράσεις. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Το δεύτερο βήμα είναι πώς θα μεταδοθεί ο Λόγος του Θεού. Και η απάντηση είναι με το τυπογραφείο. Έτσι, χάρη του Θεού, ιδρύσαμε ένα μικρό τυπογραφείο και εκδίδουμε τα ορθόδοξα έντυπά μας και τα προσευχητάριά μας μόνοι μας, χωρίς το κόστος να είναι ιδιαίτερα υψηλό. Ένας λοιπόν από τους σκοπούς που έχουμε, αγαπητοί μου αδελφοί, όπως καταλάβατε από την αρχή, είναι να διαδώσουμε την Ορθοδοξία στο Μαλάουι, όχι μόνο με τον προφορικό λόγο, αλλά και με τον γραπτό. Τα γραπτά μένουν, τα γραπτά εμπνέουν, τα γραπτά καθοδηγούν. Με τα γραπτά δοξολογείς ορθά τον Τριαδικό Θεό και μαθαίνεις την πίστη καλύτερα. Και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω την αδελφότητα της Εξωτερικής Ιεραποστολής, όλους εσάς δηλαδή, που μας δωρήσατε ένα φωτοτυπικό μηχάνημα για το μικρό τυπογραφείο μας. Πολλές ψυχές τώρα ωφελούνται από αυτό. Μα επίσης θα ήθελα να σας μεταφέρω και την ευγνωμοσύνη των Μαλοϊανών νεοφωτίστων, διότι χτίσατε και μια μεγάλη εκκλησία που είναι αφιερωμένη στην Ανάσταση του Χριστού.
Δίπλα μας χτίσατε και το σπιτάκι του ιερέως. Εφημέριος σε αυτόν τον ναό είναι ο πατέρας Νικόδημος, ένας πολύ άξιος μαλοιανός κληρικός, πολύ ευλαβής και θεοφοβούμενος, ο οποίος μάλιστα είναι από τους καλύτερους συνεργάτες μου και ο αντικαταστάτης μου όταν λείπω από τη χώρα. Κατόπιν της συμβουλής του Αρχιεπισκόπου μας κυρίου Ιωακήμ, σκεφτόμαστε αν βρούμε τους πόρους να τον φέρουμε για 2 μήνες εδώ στην Ελλάδα, ώστε να μείνει σε μοναστήρι του Αγίου Όρους για να μάθει καλύτερα την Ορθοδοξία και να μπορεί μετά να την μεταδώσει σωστά στους ηθαγενείς. Οι Μαλοιανοί όμως αδελφοί σας θα ήθελαν σήμερα να σας ευχαριστήσουν και για τα 24 πηγάδια που μας χαρίσατε. Έτσι τώρα κάθε ενορία μας έχει και ένα πηγάδι. Το νερό ξεδιψάει αυτούς τους ανθρώπους σε 24 διαφορετικές περιοχές και πάντα θυμούνται να πούνε ένα δόξα ο Θεός για αυτό το αγαθό που έχουν στο χωριό τους. Τέλος, θα ήθελα να αναφέρω και να ευχαριστήσω και για τα 2 κοντέινερ που μας στείλατε των 40 τόνων το καθένα, που είχαν μέσα πολλά τρόφιμα, ρούχα, παπούτσια, εκκλησιαστικά είδη και άλλα, και μοιράστηκαν σε όλες τις ενορίες μας. Μεγάλη η χαρά τους και η ικανοποίησή τους. Και οι μεγάλοι ακόμα έκαναν σαν τα παιδάκια από την χαρά τους όταν τους δίναμε ένα ρούχο ή τρόφιμα ή ένα ζευγάρι παπούτσια. Τελικά, αδελφοί μου, αυτό θέλει ο Χριστός μας. Αυτό ζητάει από όλους μας. Να είμαστε ενωμένοι και αγαπημένοι και να συνηθίζουμε να δίνουμε την προσφορά μας και για τον πάσχοντα συνάνθρωπό μας. Να μην αδιαφορούμε. Είναι κρίμα να αδιαφορούμε για το διπλανό μας. Η ιεροποστολή είναι υπόθεση και καθήκον όλων μας. Τρόποι να την εξασκήσουμε υπάρχουν πολλοί. Πάνω από όλα η προσευχή, η θυσία μας, να στερηθούμε κάτι για να το δώσουμε σε έναν φτωχό. Αυτά μετράνε πολύ ενώπιον του Θεού. Κάνοντας αυτά σωζόμαστε και εμείς, βοηθάμε όμως να σωθούν και άλλοι. Έτσι συγκινείται ο Θεός από το νιάξιμό μας για τους άλλους και μας ευλογεί πλουσιοπάροχα. Θα ήθελα να το τονίσω αυτό. Ο Πανάγωθος Θεός στέλνει σαν βροχή τις ευλογίες Του σε αυτούς που νοιάζονται για τον πάσχοντα συνάνθρωπο. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να παρακαλέσω όλους εσάς να μην μας ξεχνάτε. Κάνουμε έκκληση σε αυτά τα δύσκολα χρόνια που ζούμε, ώστε να μπορούμε και εμείς εκεί να συνεχίσουμε τον αγώνα μας. Ζούμε καθημερινά στην αγωνία. Πού θα βρούμε τους πόρους για να πληρώσουμε τους ιερείς μας ή τους κατηχητές μας ή τους μεταφραστές μας? Πώς θα συνεχίσουμε να ταΐζουμε τα 300 άπορα παιδάκια μας ή να επισκεφτόμαστε τους φυλακισμένους? Τι θα τους λέμε αν ζητάνε απλά πράγματα και δεν έχουμε να τους δώσουμε, όπως ξηραφάκια για το ξύρισμα, σκόνη καθαρισμού, λίγα ρούχα, καμιά κουβέρτα, λίγο φαγητό από καλαμπόκι? Πώς, αδελφοί μου, θα μπορέσουμε να βρούμε τα υλικά του τυπογραφείο, το χαρτί και το μελάνι για να τυπώσουμε τα βιβλία μας? Ή πώς θα στείλουμε στην Ιερατική Σχολή της Κένιας και της Αλεξάνδρειας τους Μαλαιουανούς ιεροσπουδαστές μας, που είναι 4 στην Κένια και 2 στην Αλεξάνδρεια? Εύχομαι με όλη μου την καρδιά ο Θεός να σας φωτίσει και κάπου μέσα στις καρδιές σας να χωρέσετε και εμάς, να μας αγκαλιάσετε πνευματικά με την προσευχή σας και με τη βοήθειά σας. Ελπίζουμε στην πρόνοια του Θεού, μα ανθρωπίνως και σε εσάς. Έτσι άλλωστε ενισχυόμαστε και ηθικά, διότι εκεί είμαστε μόνοι, χωρίς πνευματικές συντροφιές ή άλλες παρηγοριές. Εκεί απλώς σκεφτόμαστε ότι τα αδέρφια μας στη Θεσσαλονίκη προσεύχονται για μας σκέπτονται και μας βοηθάνε. Και εμείς, σαν ανταπόδοση, έχουμε καθήκον να σας μνημονεύουμε, να σας αναφέρουμε και να σας ενημερώνουμε για τις δραστηριότητές μας, να σας δίνουμε καλό παράδειγμα καλής και σωστής διαχείρισης των όσων μας εμπιστεύεστε
και να προσπαθούμε με κάθε τρόπο να βοηθάμε όλο και περισσότερους ανθρώπους εκεί που μένουμε και να τους μεταδίδουμε την ορθόδοξη πίστη μας. Τελειώνοντας, θα ήθελα να κάνω μια ακόμα έκκληση. Αυτό το διάστημα χρειαζόμαστε επειγόντως δύο πράγματα. Μία εκκλησία και ένα σχολείο. Για την εκκλησία, πριν 2 χρόνια, όταν ήρθε ο Πατριάρχης μας στο Μαλάουι, έθεσε το θεμέλιο λίθο, αφιερώνοντάς την στην γέννηση του Χριστού. Ακόμα δυστυχώς δεν καταφέραμε να χτίσουμε τον ναό, ο οποίος θα βοηθήσει πολλές ψυχές να βρουν το δρόμο της Ορθοδοξίας. Και σχετικά με το σχολείο, χρειαζόμαστε ένα γυμνάσιο να χτιστεί στην περιοχή Ναμουέρα. Εκεί στην περιοχή ειδικά υπάρχουν πολλοί μουσουλμάνοι. Πάνω από το 70% είναι μουσουλμάνοι. Από το εξωτερικό έρχονται πλούσιοι ιεραπόστολοι μουσουλμάνοι για να τους προσιλητήσουν και κάνουν ολοένα και περισσότερους οπαδούς του Μουάμεθ. Ο μόνος τρόπος να χτυπήσουμε αυτό το κακό είναι ένα σχολείο. Αυτό συμβούλευε και προσπαθούσε στα χρόνια της τουρκοκρατίας και ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός. Πριν χρόνια βρήκαμε ένα πολύ μεγάλο οικόπεδο εκεί και με την άδεια των αρχών χτίσαμε μια εκκλησία χωρητικότητας 400 ατόμων. Εφημέριος τοποθετήθηκε ο πατέρας Πέτρος. Οι κάτοικοι μας ζητάνε απεγνωσμένα ένα σχολείο για να μην χάσουν την πίστη τους, για να μην παρασυρθούν τα παιδάκια τους και γίνουν μουσουλμανάκια. Ήδη οι μουσουλμάνοι έχτισαν σχολεία εκεί γύρω και τραβάν τον κόσμο αγοράζοντας ουσιαστικά τις ψυχές τους. Εμείς, αδελφοί μου, πώς θα απαντήσουμε? Το σχολείο, το γυμνάσιο εκεί είναι πολύ απαραίτητο και θα βοηθήσει πολλά παιδιά για να μην πλανηθούν από ψεύτικες πίστες. Το σχολείο που ονειρευόμαστε να χτίσουμε, αν βρεθεί δωρητής, θα είναι χωρητικότητας 300 παιδιών. Φανταστείτε το καλό που θα βγει. Ήδη λοιπόν εκεί υπάρχει το οικόπεδο, υπάρχει ο ιερέας, υπάρχει και η εκκλησιά. Μένει να κάνουμε το σχολείο μαζί και περίφραξη του οικοπέδου, διότι όπως προανέφερα, οι μουσουλμάνοι μισούν τον Ορθόδοξο ιερέα και προχτές, όπως σας είπα, τον επιτέθηκαν. Υπάρχει ο κίνδυνος ακόμα και να τον σκοτώσουν. Ας κάνουμε λοιπόν εμείς, αδελφοί μου, το ανθρώπινο και ο Θεός θα ευλογήσει βλέποντας τις ταπεινές μας προσπάθειες. Κλείνοντας, θα ήθελα να πω μια ευχή παρμένη από τα γραπτά του Αγίου Σιλωανού του Αθωνήτου, που ενώ ήταν κλεισμένος σε ένα μοναστήρι, προσευχόταν για την διάδοση της Ορθοδοξίας σε όλο τον κόσμο. Έλεγε: «Χριστέ μου, κάνε όλο τον κόσμο να σε γνωρίσει με το Άγιο Πνεύμα. Όλοι οι λαοί της γης να σε γνωρίσουν και να σε λατρέψουν ορθά. Όλοι οι λαοί της γης να σε προσκυνήσουν, να σε πιστέψουν και να σε αγαπήσουν». Το ευχόμαστε με όλη μας την καρδιά. Αμήν. Ευχαριστώ που με ακούσατε.